Φάντα, τι θα γαμίσει. Ο εραστής. Το πουτανάκι. Δώσε. Έλα. Με πιο πολύ πάθος. Έτσι. Πάμε. Θα πεταχτεί το καπάκι μάλλον. Πες το λόγα. Πες σε πουτάνα. Πες της κάτι ρε. Είσαι καριόλα. Έλα. Έλα. Πιο γρήγορα. Έλα τώρα τελειώνεις. Έλα. Όχ, θα αλλάξουμε στάση. Πάμε. Όπα. Λιποθύμηση. Πάμε. Έλα γρήγορα. Έλα. Πες ότι θες να βαγείς νησί. Έλα. Πω. Έλα. Πες της. Τι σου κάνω μάνα μου. Πες κάτι ρε. Πω. Λίγο ακόμα, έλα. Πω, τελείωσε.